έλεγχος των οικονομικών θα παραμείνει στο τραπεζικό απαράτ. Μάλιστα. Αυτό έχει σημασία. Δεν υπάρχει πολιτική βούληση, δεν υπάρχει πολιτικός έλεγχος. Και αυτή η κομική, το τρίο Μπελκάντο, ας πούμε, οι οποίοι θα πάνε στις Βρυξέλλες κάποια στιγμή. Το τρίο Μπελκάντο ήταν ένα τραγικό μουσικό συγκρότημα που να το δουν στις παλιές ελληνικές ταινίες οι φίλοι του είδου. Έτσι. Ήταν μια εποχή που τραγουδάγανε σε τριολέ. Ήταν τρεις κιθάρες και ήταν το τρίο τάδε, τρίο άτικα. Κλείσαμε τουλάχιστον το τρίο Μπελκάντο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας σήμερα και μας διαφωτίσατε φυσικά με όλα τα θέματα τα οποία επικρατούν τους Έλληνες στην επικαιρότητα, και θα θέλαμε και την κυβέρνηση βέβαια απουσιάζει, νοσεί όπως προαναφέραμε. Σε αυτό το σημείο νομίζω ότι είναι έτοιμος ο συνάδελφος ο Σπύρος ο Ντότας να μας δώσει και την επικαιρότητα τη διεθνή. Μας ακούς, Σπύρο μου? Καλησπέρα, Βασιλική. Καλησπέρα και σε εσένα. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές του τηλεάστη. Εγώ θα μείνω λίγο στην Συρία, καθώς είχαμε κάποιες νεότερες εξελίξεις από αυτήν την κατάσταση η οποία έχει διαμορφωθεί. Την ένταση που επικρατεί μεταξύ Άγκυρας και Δαμασκού. Μάλιστα. Η Άγκυρα συνεχίζει να υποστηρίζει ότι το μαχητικό κατερρύφθη σε διεθνή εναέριο χώρο. Η Συρία λέει ότι πετούσε σε ύψος 100 μέτρων πολύ χαμηλά για να μην ανιχνεύεται από τα ραντάρ και σε απόσταση ενός με 2 χιλιόμετρα από τις ακτές, οπότε είχαμε παραβίαση εθνικής κυριαρχίας. Το Συριακό Υπουργείο Εξωτερικών τις τελευταίες ώρες υποστηρίζει ότι το αεροσκάφος θα έχει καταρριφθεί ακόμη και αν ήταν συριακό. Αναφέρει δε ότι χτυπήθηκε από αντιαεροπορικά πυρά και όχι από κατευθυνόμενο πύραυλο. Μάλιστα, η κυβέρνηση του Μπασάρ Αλ-Άσαντ δηλώνει ότι ανέσυρε και παρέδωσε στην τουρκική πλευρά την ουρά του μαχητικού, στην οποία βάσει των όσων υποστηρίζει φαίνονται τρύπες από αντιαεροπορικά πυρά. Και σε μια τελευταία κίνηση, η Δαμασκός δηλώνει ότι έχει κάνει πρόταση στην Άγκυρα για την σύσταση κοινής στρατιωτικής επιτροπής, έτσι ώστε να εξεταστεί το επεισόδιο. Θα έχουμε και αυτήν την συνάντηση των πρεσβευτών του ΝΑΤΟ να συζητηθεί το θέμα. Έχουμε όμως και κάποιες άλλες εξελίξεις πέραν του αεροσκάφους που σχετίζονται πάλι με την Τουρκία. Ένας στρατηγός, 2 συνταγματάρχες και 2 σμηναγοί, 33 στρατιώτες του καθεστώτος Μπασάρ Αλ-Άσαντ αυτομόλυσαν στην Τουρκία. Μάλιστα πέρασαν στο έδαφος της Τουρκίας κατά τη διάρκεια της χθεσινής νύχτας, διασχίζοντας τα σύνορα από την επαρχία Χατάι. Η Τουρκία τώρα έχει στηρίξει ανοιχτά τον αντιπολιτευόμενο ελεύθερο Συριακό στρατό, ο οποίος αποτελείται στο μεγαλύτερο μέρος του από αποστάτες. Από την έναρξη της εξέγερσης το Μάρτιο του 2011, στην Τουρκία έχουν καταφύγει περισσότεροι από 33.000 Σύριοι για να γλιτώσουν από τη βία. Και μέσα στα επόμενα 24 ώρα θα δούμε ποια θα είναι τα ωφέλη που θα έχει η Τουρκία από την στάση που κρατά μέχρι στιγμής με την υπόθεση του αεροσκάφους. Να φύγουμε λίγο από την Συρία και να πάμε στην Αίγυπτο, που είχαμε μία ακόμη σημαντική εξέλιξη. Ο Μοχάμετ Μούρσι είναι ο πρώτος Ισλαμιστής που αναλαμβάνει την εξουσία στην Αίγυπτο. Η Αίγυπτος είναι η πολυπληθέστερη χώρα του αραβικού κόσμου. Έχει υποσχεθεί 2 πράγματα αρχικά. Πρώτον, ότι θα είναι πρόεδρος όλων των Αιγυπτίων, μουσουλμάνων και χριστιανών, μιλά για μια Αιγυπτιακή αναγέννηση με Ισλαμική βάση, αλλά έχει υποσχεθεί να σεβαστεί και τις διεθνείς συμφωνίες της χώρας. Να δώσουμε κάποια στοιχεία πολύ γρήγορα. Ναι, Σπύρο μου, γιατί ο χρόνος... Ότι ανήκει στους αδελφούς μουσουλμάνους, είχε φυλακιστεί πολλές φορές επί καθεστώτος Χόσνι Μουμπάρακ. Ήταν ένα κίνημα εκτός νόμου οι αδελφοί μουσουλμάνοι, αλλά ανεκτό. Ο ίδιος είναι καθηγητής μηχανικής και συνελήφθη επίσης 3 ημέρες αφού το ξέσπασε η εξέγερση εναντίον του Χόσνι Μουμπάρακ στις 25 Ιανουαρίου του 2011. Το Ιράν, κλείνω με αυτόν τον χαιρετισμό από την πλευρά της Τεχεράνης, χαιρετίζοντας την ανάδειξη στην εξουσία του Μοχάμετ Μούρσι, έκανε λόγο για Ισλαμική αφύπνιση στην Αίγυπτο. Μάλιστα, Σπύρο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό βράδυ από μένα. Να είσαι καλά, Σπύρο μου, καλό βράδυ. Και εμείς εδώ ολοκληρώσαμε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του τηλεάστη. Να σας ευχαριστήσουμε που μείνατε κοντά μας. Ακολουθεί η πρόγνωση του καιρού. Καλό σας βράδυ.